Τώρα την ανοίξαμε. Χάσαμε το μισό ανέβασμα. Πολεμός. Άντε ρε Βασίλη. Άντε ρε Βασίλη, Τι ρε, τι ρε. Δεν ξεκινάει με τίποτα. Άσε ρε μαλάκα, εσύ δεν μπορείς. Έτσι. Με βάλατε να βραχώ. Με βάλατε να βραχώ. Θα γαμηθείτε. Βάλε πρώτη. Βάλε πρώτη. Με βάλατε να βραχώ. Θα γαμηθείτε. Γελούσατε. Μην το ξεσπάς. Μην το ξεσπάς. Με βάλατε να βραχώ. Θα τα πούμε. Θα τα πούμε. Με βάλατε να βραχώ. Γαμηθείτε. Άμα μπορείς εδώ και σμπρώξ το. Δώσε μια κλωτσιά την πέτρα εκείνη, Γιώργο. Δες εγώ που κατεβήκαμε. Το βλέπεις το μονοπάτι απέναντι. Το παρώ. Όχι. Δεν μπορώ να σε τραβήξω. Γιατί ρε, καλά είσαι κύριε. Βάλ τον κόλο στα πόδια σου, βάλ τον κόλο στα πόδια σου. Μπράβο, κι άλλο. Πάνε πίσω μέχρι τα όρια του γιώτη. Φέρε και τον μπροστινό σου αριστερά και μόλατο. Βγάλε λίγο δερμανάκια τα τέτοια. Δεν βγάζω τίποτα. Βγάλε. Τι θες? Κάτι τσιμπιές έχω. Α. Εδώ στα χέρια. Όχι, δεν βλέπω. Πιο καλά θα φέρω. Πρέπει να βάλεις κιλά, Γιώργο. Με πρώτη καλύτερα έφυγε. Αυτό δεν σε είπα, αφού το ακούω το μηχανάκι, ήθελε πρώτη. Το γάμισα. Εγώ από εδώ ήρθα.
Ήρθες με φόρα, σε βγήκε από εδώ με φόρα. Όχι, δεν μπορούσα τώρα. Ναι, όμως μέχρι εδώ ανέβηκε ρε. Ναι. Να το τετράχωνο τι κάνει, κοίτα. Το βλέπεις. Δέστε πώς κάνει. Μπράβο αυτό. Ξανακάτω άλλη μία αυτό. Μπράβο. Ωραίο. Τελείωνε. Τώρα κουράστηκε. Μπράβο. Αυτό είναι. Το έκανες να φαίνεται παιδικό. Άρα Γιώργο μου. Άιντε οι μαλάκες, κρυώνω. Είπα δεν θα σταματήσω, αλλά τι να σας κάνω. Να σας τραβήξω κανένα βίντεο. Εν τω μεταξύ την κάτω σταματάω, δεν είχα ανοίξει την κάμερα.